Έχουμε τα ρέμποτ, το καμπανάκι, δίνουν τα K2 και από εδώ και από εκεί. Το καμπανάκι χτύψε λίγο πριν και πάμε να κάνουμε και άλλες ερωτήσεις εδώ κάτω. Γιατί μας είπε να κατέβουμε κάτω. Έχουμε βάλει το ρέμποτ, το K2, αυτό για κάποιο λόγο συνέχεια είναι σχεδόν στα τέρματα. Λοιπόν. Ρέμποτ εδώ, μαζί με καμερούλα, άλλο K2 εκεί. K2 εδώ. Έχω ένα K2 κάτω από τα πόδια μου. Ωραία. Κατεβήκαμε στον κάτω χώρο όπως ήθελες. Πάνω, όσο ήμασταν, μας είπες ένα όνομα επαναλαμβανόμενα. Το Ολυμπία. Αν αυτό το όνομα είναι όντως το όνομα της ιδιοκτήτριας του σπιτιού, θα ήθελα να μας το πεις και μέσα από το Vox. Ωραία. Είσαι λοιπόν εσύ διαφορετική ενέργεια. Δώσου μισό λεπτό. Έτσι λέει. Το όνομα, ναι. Το όνομα. Δεν θέλουμε το όνομα της Ολυμπίας. Θέλουμε το όνομα σε ό,τι υπάρχει μέσα στον χώρο. Ημέρα, ώρα. Τι είπε με έναν όρο. Ποιος είναι αυτός ο όρος. Δώσε μας ένα όνομα. Τι λέει να σε ρωτήσω ή δεν θα σε ρωτήσω κάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα κάτω, τα K2 και τα 3 φορτώνουν πολύ. Και θα κάνω το εξής. Αυτό εδώ πιανού είναι, για Δικό να μου. το δείξουμε. Δικό σου. Ναι, ναι. Ωραία. Το βάζω μαζί με το άσπρο. Ναι. Το βλέπεις ότι το βαράει. Ναι. Εδώ για κάποιο λόγο, τώρα Ναι. μπορεί να έχει κανένα χαλκό, να έχει... Ξέρεις τι, επειδή εδώ είναι κουζίνα, Μήπως έχει, μήπως έχει σωλήνες και σωλήνες. δοσικά. Να το βάλουμε από εδώ. Αλλά αυτό εδώ, πώς το εξηγείς αυτό. Αυτό, ναι. Τι βαράει. Ναι. Ναι, αυτό να μου πεις, αυτό εκεί γιατί βαράει, αυτό εδώ γιατί χτυπάει τόσο. Αλλά εδώ δείχνει πολύ, πολύ δυνατά. Ωραία, βάλτε κάπου αλλού. Κάτσε να βάλουμε. Κάτσε το δικό σου απλά, Ωραία. γιατί Ναι, ναι. Ναι, με. Κάτσε να το βάλουμε. Εδώ. Ακόμα δίνει. Το βλέπεις. Ωραία ιδέα. Κάτσε να το βάλω και εγώ έτσι. Και δεν έχει Πολύ πιο τίποτα. μεγάλο. Δεν έχει τίποτα. Είναι λάπη, είναι τσιμέντο. Το βάλω ξαπλωτά. Ναι. Να φαίνεται κιόλας. Ωραία. Τώρα. Ωραία. Πάμε. Πάνω μας έλεγες ότι δεν μπορείς να έρθεις. Ήρθαμε εμείς σε έναν χώρο που δεν υπάρχουν, ας πούμε, εικόνες που πιστεύω εγώ ότι μπορεί για αυτόν τον λόγο να μην μπορούσες να έρθεις. Ή κάτι σε ενοχλούσε. Εδώ μπορείς να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μας. Είμαι διστακτικός. Πώς? Είμαι διστακτικός. Πλησίασέ μας. Πλησίασε. Εβίτα. Αλήθεια. Ναι.
Πλησίασε. Άσε. Πλησίασέ μας εδώ στο χώρο. Έλα κοντά μας. Θέλουμε να επικοινωνήσουμε με την ενέργεια Κρατάς. που υπάρχει στο χώρο και που μας δυσκολεύει πάρα πολύ στην επικοινωνία μαζί της. Πλησίασέ μας και μέσα από τη συσκευή που κρατάει η Κατερίνα μπορείς να μας μιλήσεις. Μπλε, Ναι. Μπλε. σταθερό. Το μεταξύ αυτό δεν έχει σταματήσει, που νομίζω ότι μπορεί να ήταν ο χαλκός. Σκυλί. Λίγιστο. Εν τω μεταξύ, πώς να δεις, το από πίσω σχεδόν έχει σταματήσει. Ψήλο δίνει. Το μπροστά σταθερά. Και αυτό. Ναι. Και αυτό εκεί. Όχι. Σε κοροϊδεύει κιόλας. Στο χώρο εδώ, Μέσα. από κάτω, υπήρχε αρχαίο νεκροταφείο. Πατάμε πάνω σε κάποιο Σαπάτι. νεκροταφείο. Είναι η συζήτηση που είχαμε πριν. Ναι, ναι. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την απάντηση. Να ξέρει ο κόσμος ότι είχα μια συζήτηση ότι εδώ πάνω μάλλον είναι χτισμένο το σπίτι πάνω σε παλιό νεκροταφείο. Αυτό συμπεράναμε σε ναι, αυτό πριν. Εντάξει. Οπότε μάλλον σωστά το συμπεράναμε. Και μια μεγάλη έκταση εδώ της περιοχής. Μας έλεγε ο Τζίμις. Είχε νεκροταφείο, ήταν νεκροταφείο το οποίο βρήκανε και πολύ παλιούς τάφους. Ποιος φωνάζει help. Αυτό το νεκροταφείο ήταν αρχαίο. Δηλαδή ήταν ένας χώρος όπου υπήρχε και κάποιος ναός αφιερωμένος σε κάποιο θεό ή κάποιος... Άρα είσαι από εκεί. Σωστά. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Άρα έχεις να κάνεις με αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να τριχιάσει γιατί είναι δίπλα αυτή τη στιγμή. Δίπλα Ναι, από και εγώ έχω να τριχιάσει. Ναι. Άρα, και νιώθω και ένα ψύχος εδώ. Άρα, είσαι κάτι από εκεί. Είσαι. Είσαι. Ο Θεός. Είσαι αρχαίγονη οντότητα. Είσαι μια ενέργεια από τη γη Είμαι. που οι άνθρωποι την είχαν συμβολήσει με κάποιο θεό. Με ποιο θεό? Τρολά. Μπορείς να μας δώσεις το όνομα αυτού του θεού? Περίμενε. Γελάει. Σκορυδεύει. Είσαι ωραίος τύπος όμως. Έχεις και χιούμορ. Ωραία λοιπόν. Θέλεις να μας πεις ποιος είναι αυτός ο Θεός στον οποίο ήταν αφιερωμένο ενδεχομένως κάποιο αρχαίο ιερό? Πώς είπε? Τριάδα, τριαδική θεά. Εδώ. Τι βλέπεις εδώ? Τριαδική θεά. Τριαδική θεά Εκάτη. Ναι. Εκάτη, Άρτεμις, Σελήνη, Κιβέλη. Ναι. Τι σχέση έχει Πάρνηθε με τη τριαδική θεά? Σίγουρα τα σπήλαια. Ναι. Η Άρτεμις, η Αγροτέρα, Ναι. του κυνηγιού. Υπάρχει σπήλαιο του Πάνα. Μπράβο, που είναι πάντα. Πάντα. Λογικά θα υπάρχουν και άλλα που δεν τα έχουμε ψάξει για να ξέρουμε. Άρα, όντως έχεις να κάνεις με το χώρο, με τα ρήγματα. Σωστά? Ναι. Έχεις σχέση με την Αρτεμή ή με τη Δήμητρα Την Περσεφόνη. ή την Περσεφόνη. Επειδή εδώ υπήρχε νεκροταφείο, από ό,τι συμπεράναμε,
Σωστά. Πες μου ναι ή όχι. Ναι. Ωραία, σε ευχαριστούμε. Άρα, έχουμε να κάνουμε με μία θεά του κάτω κόσμου. Με 2. 3. Άρα μιλάμε για την Εκάτη. Σωστά. Κάτι Δήμητρα Περσεφόνη. Εκάτη Δήμητρα Η Περσεφόνη. Περσεφόνη, η κόρη της Δήμητρας στον πάνω κόσμο και η Εκάτη, η μάνα της Περσεφόνης στον κάτω κόσμο. Αυτό. Ναι. Το σπίτι αυτό εδώ, όταν χτίστηκε, σε ενόχλησε. Τι όχι ιδιαίτερα είπε. Ή ιδιαίτερα είπε ή πρέπει να βρεις τρόπο. Κάτι τέτοιο άκουσα κι εγώ. Σε ενόχλησαν οι άνθρωποι αυτοί που έφτιαξαν το σπίτι. Λίγο. Δεν εξηγείται τώρα αυτό να το παλάει έτσι, παιδιά. Όχι. Είναι εδώ. Αυτή τη στιγμή δεν θα λέμε ότι είναι εδώ. ρε Χτυπήσαμε παιδιά. φλέβα. Είναι εδώ. Τελικά μου φαίνεται. Λόγω που, ναι, λόγω που σας έλεγα Ναι, να κατεβαίνετε. ναι. Και Ολυμπία, αρχαία Ολυμπία. Αρχαία Ολυμπία. Ναι. Είδες και... Ναι, όλα συνδέονται τώρα. Ναι. Ή αρχαία Ολύμπια. Ναι. Μήπως το τζάκι εννοούσε εστία. Ναι, Αυτό έλεγα. για πριν αυτό την συζητούσαμε. Γι' αυτό είπαμε να έρθουμε στην καρδιά του σπιτιού. Στην Δηλαδή, καρδιά του σπιτιού. είτε στην είσοδο ή να βρούμε την κουζίνα, δηλαδή κάπου που να... Γιατί η θεά εστία το ξάζανε μέσα στην κουζίνα, στο τσάκι. Αυτό Ναι, εννοούσε, η εστία συμβολίζεται πάντα με την κουζίνα του σπιτιού. Ή το τζάκι ή την κουζίνα, γιατί είναι η ψυχή, είναι η καρδιά, είναι η τροφή. Οπότε, γι' αυτό το συζητούσαμε πριν με την Κατερίνα και είπαμε να κατέβουμε, να βρούμε την εστία, την καρδιά του. Θεωρώ ότι οι θεοί έχουν θυμώσει πάρα πολύ. Και εγώ αυτό αισθάνομαι, σαν ιεροσυλία. Το ξέρω, αυτό δεν εξηγείται. Και το έσβησα και το ξανάναψα. Έχετε ενοχληθεί πάρα πολύ με αυτό που συμβαίνει εδώ. Πάνε τώρα, δίνουν πόνο, έχουν ενοχληθεί. Οι θεοί είναι αρχαίοι. Να υποθέσω ότι έχει συλληφθεί το αρχαίο ιερό. Ίσως από πάνω του να υπάρχουν κι άλλα στρώματα οικειών, κάποιο ματρί, κάποιο καινούριο μικρογραφείο. Ίσως έχουν συλληφθεί τα μνήματα, οι προσφορές έχουν σταματήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και οι θεοί αυτοί ξεχάστηκαν. Άρα δηλαδή όλος αυτός ο σεβασμός προς το ενεργειακό πεδίο του χώρου, του βουνού, του ήγματος, η θεστιογενής πλευρά της Πάρνηθας, με την έννοια των υφάτων. Όλο αυτό προσβλήθηκε. Όλο αυτό παρατήθηκε, όλο αυτό έμεινε πίσω. Δεν υπήρχε για πάρα πολλά χρόνια αυτός ο σεβασμός και αυτή η προσφορά. Σωστά. Αν έχουμε δίκιο ότι αυτός είναι ο λόγος που έχετε ενοχληθεί, δώσε μας ξανά ενδείξεις στο ρέμποντ, στο καμπανάκι, όπου θέλεις εσύ, ακόμα και με έναν ήχο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Εν τω μεταξύ, κάνουν τελετές εδώ πέρα που έρχονται και κάνουν διάφορες τελετές. Κάνουνε. Για να αντλήσουν. Αντλούν, αλλά το προσβάλλουν, γιατί αυτή η ενέργεια είναι θετική. Και αυτό που κάνουν είναι Προσπαθούν να τη χρησιμοποιήσουν με ένα τελείως reverse τρόπο, αρνητικά, και αυτό είναι που ενοχλεί πάρα πολύ, όπως ενόχλησαν Μπράβο. και οι ιδιοκτήτες. Και ίσως να ενόχλησαν γιατί κάτι να εντοπίστηκε στα θεμέλια, το οποίο το παραβίασαν, το σκέπασαν και το απέκρυψαν. Και δεν νοιάστηκαν γι' αυτό. Απλά το σκεπάσαμε το σπίτι. Αυτό. Αν έχουμε δίκιο, δώσε μας, σε παρακαλώ, περισσότερες ενδείξεις στο χώρο. Κάντα όλα να ανάψουν. Όλα. Να γίνει μοβ, μπλε, να χτυπήσει το καμπανάκι. Τι είπε? Τόλι. Εγώ εδώ τουλάχιστον άκουσα τόλι. Τόλι, ναι. Βλέπουμε ότι έχεις ξεκινήσει να επικοινωνείς μαζί μας. Ίσως γιατί σε καταλαβαίνουμε. Όλα άναψαν. Και ίσως γιατί πολύ καιρό ήθελες κάποιους ανθρώπους να μπορέσουν να σε καταλάβουν. Αυτό ήταν αυτή η πικρία που είχες, αυτή η άρνηση. Άρα καλά κάναμε που ήρθαμε μαζί. Εγώ στο είχα πει ότι πρέπει να έρθουμε μαζί. Θυμάσαι εδώ.
Γιατί ήθελα και εσύ να το δεις αυτό. Ναι. Ωραία. Εντάξει, πήραμε τις απαντήσεις που πρέπει να πάρουμε. Ναι. Γιατί γίνεται. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις απαντήσεις που μας έχεις δώσει. Γιατί ο λόγος που έχουμε έρθει εδώ είναι αυτός. Είναι να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε το λόγο που αυτός ο χώρος δίνει πάντα... Ό,τι βλέπεις δεν θα το πιάνεις με τα χέρια σου, γιατί έχουμε κάνει τελετές εκεί πέρα. Ναι, ναι. Ούτε να περάσεις από πάνω. Τι να μην περάσουμε, τα πάντα Όταν πάμε σπίτι θα βγάλεις τα πόδια Ναι, πίσω. αυτό εκεί. Αυτό εκεί είναι... Ναι. Έχουνε κάψει. Τι είπε? Ακολούθησέ του. Ακούς. Τι να ακολουθήσουμε. Λοιπόν, Θέλω να ρωτήσω. Θες να ρωτήσεις? Έχω ερώτηση. κάντι. Η παρακέντηση με το άσεν έχει καμιά σχέση, έχει καμιά δουλειά? Αφορά το ίδιο άτομο? Ναι. Ποιο άτομο? Και επειδή επέμενες ότι γιατί δεν μπορείς να έρθεις μια επικοινωνία τέλος πάντων, τώρα σου είναι πιο εύκολο? Θες να φύγω από το χώρο? Φύγε. Πρέπει. Φύγε, πρέπει. Ωραία, θα πάω παρέξω. Λοιπόν, το εξής. Όπως είμαι σε αυτή τη θέση εδώ, αν βάλεις κάπου αλλού τη ματιά σου Ναι. και αρχίσεις και συνειδητοποιείς πώς αναβοσβήνουν Ο τα άντρας K2, ο άντρας σου, είναι σαν να υπάρχει ένας σχηματισμός εδώ. Αυτό που λέγαμε. Κάνει αυτό το Ναι. πράγμα συνέχεια. Και εμείς είμαστε στη μέση. Και εσείς τι Αυτό. λέτε? Αυτή Γι' αυτό τη στιγμή, έχουμε αυτό το- λέγαμε την Εβίτα, ότι χτυπάει στους τοίχους, δεν Ναι. λέει, δεν περπατάει. Ναι, όχι, είναι... Λοιπόν, από τη στιγμή που εμένα δεν με πάει, εγώ πάω μία έξω και είμαι εδώ. Νωρίτερα, σε χαιρέτησε. Σε χαιρέτω. Άκουσα. Σε άκουσα, μικρό καμπανάκι. Φύγε, σου λέει. Λοιπόν, νωρίτερα σε ρωτήσαμε αν έχεις κάποια σχέση με το στοιχείο της φωτιάς και μας είπες όχι. Έχεις τελικά σχέση με το στοιχείο της φωτιάς? Είναι ενισχυμένη, Επί επιτυχής, ενισχυμένη επιτυχής. Με το στοιχείο της γης έχεις... Η Κωνσταντέη. Κωνσταντέη. Παπακοστόπουλος είπα εγώ. Παπακοστόπουλος. Πάψε είπε. Ό,τι θες πάρε. Λοιπόν, για πλησίασέ μας έτσι τώρα που θέλεις και έχουμε αρχίσει να επικοινωνούμε με σένα επιτέλους. Να μας πεις, μπορείς να μας δώσεις το επίθετο των ιδιοκτητών του σπιτιού. Το γνωρίζεις? Κοκόρια. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο σπήλαιο εδώ κοντά που κατά την αρχαιότητα Ναι. ε, Στα ανατολικά. στα ανατολικά. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε θα το ψάξουμε αυτό και ίσως στις επόμενες έρευνες να μπορέσουμε να επισκεφτούμε και αυτό το χώρο. Θα ήθελες να έρθουμε? Ναι. Ναι. Όχι. Όχι. Ναι, όχι. Ναι, όχι. Αποφάσισε. Λοιπόν, άρα λοιπόν, λογικά, από πίσω. Αυτό το σπήλαιο βρίσκεται κοντά στο ρήγμα.
Είναι κοντά στο ρήγμα που έδωσε το σεισμό το μεγάλο. Ναι. Ο σεισμός επηρέασε σε κάποιο βαθμό. Γιατί ξέρω ότι το ρήγμα άνοιξε και μετακινήθηκε. Αυτό επηρεάζει, αλλάζει τη ροή της μαγνητικής ενέργειας. Για τη μαγνητική, εκτός αν είναι για τη μαγνητική ενέργεια, διαφοροποιητική ενέργεια αυτή. Θα ήθελες αυτό το σπίτι να γκρεμιστεί και να ξαναγίνει το ιερό σου. Ναι. Αν σου φέρναμε κάποιες προσφορές στο χώρο που, όπως μας είπες, βρίσκεται αυτό το σπήλαιο, τι θα ήθελες να σου φέρουμε? Θέλω να μου πεις 2 υλικά να σου φέρουμε ως προσφορά. Κοίτα. Ναι. Θέλω να μου πεις 2 υλικά. Θέλω να ταυτοποιήσω ότι είσαι εσύ και όχι κάτι άλλο. Εμείς ξέρουμε ποια είναι τα υλικά στις θέες. Θέλω να μας τα πεις και εσύ. Δεν γνωρίζεις ποια είναι τα υλικά. Γλυκό είπε. Ναι. Ωραία. Είπες κάτι γλυκό και κάτι ακόμα. Ποιο είναι... Και τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα ποιο είναι? Θέλω να μου πεις ποιο υλικό είναι το δεύτερο. Γάλα. Γάλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό θέλαμε. Γάλα, Και τι άλλο. Μέλι. μέλι, Ναι. Μέλι. μέλι. Εντάξει, οκ. Γάλα, γλυκό, μέλι. Και θέλω το αγαπημένο της σεκάτης. Πες το. Πάμε. Σκόρδο. Εντάξει, εντάξει. Ωραία. Άρα έχουμε να κάνουμε πάλι με μία αρχαίγονη. Εντάξει. Ενεργειακή. Δεν θα το πω οντότητα, θα το πω νοημοσύνη, θεότητα. Γιατί θεωρώ ότι σε υποβιβάζω αν μιλήσω για οντότητα. Ναι, ναι. Είσαι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Στον πλανήτη, μέσα μας, παντού, ενεργειακά. Κοίτα. Οπότε, με πολύ σεβασμό, αντιλαμβανόμαστε το λόγο που θεωρήθηκε ύβρις, η συνέχιση στην πορεία της ιστορίας όλης της περιοχής, αν τελικά καταστράφηκαν τα ιερά, έγινε σύλληση στο αρχαίο νεκροταφείο, ενδεχομένως από πάνω να υπάρχουν και άλλα κτίσματα. Σαν στρώματα πάνε. Σαν στρώματα. Μέχρι και μαντρί έχει περάσει από εδώ. Με μαρμιά, με βοσκό, Ναι, τα πάντα. ναι. Άρα λοιπόν αυτό σε ενόχλησε πάρα πολύ, αλλά ενοχλήθηκες πάρα πολύ και με το κτίσμα αυτό. Γιατί όταν τα θεμέλια λογικά έπεφταν στο σπίτι, κάτι βρέθηκε από κάτω, το οποίο αποκρύφθηκε. Σπάστηκε, κρύφτηκε και συνεχίστηκε η οικοδομή Ναι. στο σπίτι αυτό, σωστά? Το τσιμεντώσανε. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Ναι. Το τσιμεντώσανε, το κρύψανε, για να μην έχουν θέματα με την αρχαιολογία. Και όχι, Σωστά. ναι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κάποιοι άνθρωποι στα θεμέλια του σπιτιού έχουν προσπαθήσει να κάνουν κάτι άλλο κατά τη κτήση του σπιτιού, το οποίο έρχεται πολύ κόντρα
ενεργειακά με σένα. Ξέρεις πόση ώρα σκέφτομαι ότι έχουν Αφού ανατρίχιασα σφάξει τώρα. κόκορα. Μπράβο, στα θεμέλια έχουν κάτω. σφάξει κόκορα. Ωρε, Ναι, ναι. παιδιά. Δώσε μας παντού, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δώσε μας παντού, παντού. Γιατί είμαστε πάρα πολύ σίγουρες γι' αυτό. Αλλά... Ξέρεις πόση ώρα το σκεφτόμουν ότι έχουν σφάξει κόκορα, άκουγα με τα κοκόρια. Μα μου κάνει κάτι κόντρα, Κατερίνα. Δηλαδή, αυτό που, είναι που έχει έτσι, που είναι η κόντρα, είναι γιατί αυτό που κάνανε, με αυτό που νόμιζαν ότι πρέπει να κάνουν, ήρθε σε πλήρη κόντρα με την ενέργεια της περιοχής. Και θεωρήθηκε ύβρις, σύλληση, οπότε αυτό το πράγμα είναι κόντρα. Και δεν είναι θυμωμένο με την έννοια ότι κρατάει μούτρα ή ήθελε να κάνει κακό να εκδικηθεί. Έχουν κοντράρει την ενέργεια, την έχουν εγκλωβίσει και δεν μπορεί να γίνει σωστή ροή. Οπότε αυτή η ενέργεια φεύγει από τα πλάινα. Σου λέω τώρα πώς το... Έτσι, δεν ξέρω, έχω πάθει πλάκα τώρα. Όχι, σου λέω, μα το σκεφτόμουν τόση ώρα ότι έχουν σφάξει κόκορο. Ναι, εδώ κάτω. το οποίο ήταν τελείως λάθος για την Εκάτη. Ναι. Ήρθαν από το χωριό, ήρθαν να χτίσουμε εδώ πέρα. Σου λέγανε οι παλιοί σφάξε κόκορα να θέλουμε να Ναι, γυρίσουν γερά. και σφάξανε κόκορα. Ενώ έπρεπε να ρίξουν μέλι Προσφορά. και γάλα. Προσφορά στις θεές. Ναι, όχι γιατί προσφορά, όχι έρχεται αίμα. αυτό μου έρχεται. Όχι αίμα. Όχι αίμα. Και οι ομάδες που έρχονται μετά πάνε να το χρησιμοποιήσουν κόντρα και εκεί η ροή μπλοκάρει και βγαίνει περίεργα και βγαίνει από τα πλάια. Από τα πλαϊνά δεν έχει σωστή ροή. Την έχουν μπλοκάρει τη ροή. Και όσο υπάρχει αυτό το οίκημα εδώ θα είναι μπλοκαρισμένοι. Αν δεν ανοίξει κάτω. Υπάρχει όμως και παράδοση. Ότι, ειδικά πιο παλιά, έτσι, κάθε σπίτι που φτιάχνανε, οποιοδήποτε οικοδόμημα, σφάζανε το. Ναι, μα γι' αυτό. Αυτό. Πάει κόντρα στην Αλλά αρχαία. κοντράρει με τη ροή της Εκάτης, με την ενέργεια το... Κατάλαβε. Κοκόρια τότε εκείνη την εποχή. Στις χθόνιες οντότητες ούτε καν κρασί. Μόνο γλυκά πράγματα, κρυθάρι, γάλα, τα μελιτούτα, που ήταν κάτι ψωμάκια που φτιάχνανε. Δεν κάνεις τέτοια πράγματα. Θέλουν άλλη προσφορά. Γι' αυτό και είναι έτσι η ενέργεια και γι' αυτό βγάζει αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό δεν μιλάει εύκολα, γιατί έπρεπε να το κατανοήσουμε εμείς πρώτα για να αρχίσει να δίνει. Θυμός. Να σε ρωτήσω κάτι, μιας που είσαι εδώ της περιοχής. Αν θεωρήσουμε ότι γύρω στη δεκαετία του 60-70, αυτή εδώ πέρα η περιοχή θεωρούταν εξοχικές κατοικίες και τα σχετικά, ήταν εξοχίες, δεν ήταν. Κοίτα, σαν παλιός χώρος εδώ πέρα δεν ξέρω τι έχει γίνει. Γιατί όπως σου είπα και πριν, έχω έρθει το 99 εδώ. Οπότε αυτό ήταν παρατημένο. Και τώρα για εξοχικό θεωρώ πως εκείνες τις εποχές σίγουρα υπήρχαν. Ναι, υπήρχε όπως εξοχικά εδώ πέρα. Καθόμουν τώρα απ' έξω και το πήγανα. Θα μπορούσε να είναι ένας φοβερός ξενώνας ή εξοχική κατοικία καταπληκτική. Γιατί έχει τα γυμνοδωμάτια δεξιά, πάνω κάτω, και εδώ έχεις ένα πολύ μεγάλο χώρο σαν σαλόνι με τη μεγάλη τζαμαρία, μία κουζίνα μόνο, πολύ μεγάλη, Ναι. την τραπεζαρία θεωρητικά. Εδώ ναι. Έτσι. Ναι. Και διάφορους άλλους Παρόλα αυτά, εγώ αισθάνομαι ότι δεν θέλω να μείνω εδώ. Νιώθω το πάτωμα ότι είναι δηλητηριώδες. Δεν θέλω να... Δεν θα είμαι. Δεν μπορώ να μείνω. Και γιατί δεν έχει τσάκι. Αν ήταν σπίτι καθαρά, θεωρητικά θα έχει και τσάκι. Λες να ήταν ξενώνας. Παίζει να είναι ξενώνα ή εξοχική κατοικία Πες. ή ξενώνας, δηλαδή τύπου ξενοδοχείο, κάπως έτσι. Δεν μου βγάζει το ξενοδοχείο. Κάπως έτσι. Αυτό πάντως παραδείγματος. Ωραία. Νομίζω ότι πήραμε πραγματάκια. Κοίτα, γνωρίζω πολύ καλά ότι ο Γενικός Στομενίδη τα παλιά τα χρόνια ήταν χωράφι, ρε παιδί μου, ήταν πολύ λίγα τα σπίτια. Ναι. Κατάλαβες. Και ίσως να είχε και βοσκοτόπια κάποια εποχή, να είχε στάνες. Γιατί ήταν εξοχή. Δηλαδή θα είχε σπίτια, θα καλλιεργούσαν τη γη. Θεωρώ, θα είχαν τον κήπο τους. Αυτό που έχουμε δει με την Βίτα εδώ πέρα, ότι έμενε η οικογένεια εδώ πέρα, ότι η γυναίκα πέθανε εδώ πέρα. Ναι. Το έχουμε δει και οι δύο αυτό το πράγμα. Αλλά ότι χτίστηκε αυτό το σπίτι με κόντρα. Ναι, ναι.
Όπως ακούω εδώ, ναι, Δεν πάω δονείτε. έτσι. Ναι, αυτό σου λέω. Το νιώθεις. Ναι. Δηλαδή, κάνει κόντρα. Κάνει κόντρα η ενέργεια του σπιτιού με το υπέδαφος. Εγώ σου λέω εδώ δεν μπορώ να μείνω. Και Το νιώθω ταιριάζει να και βγάζει με αυτό πίκρα. το δοκιματισμό που σου είπα πριν, αυτή η δόνηση από κάτω, ταιριάζει. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο, σαν να σου λέει, όχι. Είδες που λέγαμε για το Vortex Ναι. που ανοίγει και βγαίνει και το εντοπίζαμε κάπου εδώ. Βγαίνει, σαν να σου Κοίτα. λέει, βγαίνει η ενέργεια, Ναι. δηλαδή μου έρχεται ισοπεδώσει την ενέργειά μου τη σωστή. Ναι, ναι, μου την έχετε χαλάσει τη συμβατότητα, τη ροή της, το flow και αυτό το πράγμα μπουκώνει, διαχέεται από τα πλάια, από τα πλαϊνά, βγαίνει περίεργα. Και μην ξεχνάμε ότι ο Αγάρης είναι ο δαίμονας που δονίζει. Μπράβο. Ναι, Ναι. ναι. Το οποίο είναι το όνομα, δηλαδή το όνομα ενός δαίμονα, έτσι, ουσιαστικά είναι ένα όνομα που δίνεται πάνω σε μία ενέργεια. Μπράβο. Δηλαδή μπορεί να είναι πολύ απλά ή κάτι, μπορεί να είναι κάτι άλλο, δηλαδή σε τέτοιο επίπεδο. Δεν είναι απαραίτητα κακό δηλαδή. Είναι μία ροή η οποία είναι κλεισμένη. Και όχι απλά κλεισμένη, είναι μπλοκαρισμένη με λάθος τρόπο. Ακριβώς. Εγώ αυτό αισθάνομαι. Δηλαδή δεν μπορώ να μείνω πολύ εγώ στο σπίτι. Όχι. Και όποιος αγοράσει αυτό το σπίτι, Δεν θα πάει καλά. Δεν θα πάει καλά. Δεν Δεν υπάρχει θα περίπτωση. στεγνώσει Όχι. ποτέ. Αυτό το σπίτι, αν δεν γκρεμιστεί, να φύγουν από τα θεμέλια, να αλλάξουν από τα θεμέλια αυτά που πρέπει να γίνουν. οργωθεί πάλι το Να έδαφος. αλλάξουν τα χώματα. Να αλλάξουν τα Ναι, χώματα. να αλλάξουν τα χώματα. Και να γίνει εντός εισαγωγικών, πώς τα λέγαμε στο χριστιανισμό, καθαγιασμός, Ναι. να γίνει μια σωστή προσφορά προς το ενεργειακό πεδίο, που να δείξει σεβασμό στις ενέργειες, στην εκάτη ενδεχομένως, αν υπάρχει αρχαίο νεκροταφείο. Και μετά τον εξαγνισμό θα μπορούσε να λειτουργήσει. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι αν το θεωρήσουμε ως σαν νεκροταφείο που λέγαμε πριν, ότι αν όντως δηλαδή εδώ ο χώρος ήταν νεκροταφείο, όσο και σκάψιμο να κάνεις, δεν θα φύγει αυτό. Όχι, όχι. Είναι αυτό που Γιατί πες, είναι να αλλάξουν τα τεράστιο. χώματα. Ναι, Να ναι. αλλάξουν τα χώματα λίγο έτσι. Να πάρει αέρα Μπράβο. και να μπορέσει να μην πας κόντρα στην ενέργεια, αλλά Δεκτό. μαζί με την ενέργεια. Δεκτό. Να την αναγνωρίσεις, να τη σεβαστείς και να την... Τα χώματα της γύρω περιοχής όμως, Ποιο? τα χώματα της γύρω περιοχής, δεν θα ενοχλήσουν. Όχι. Γιατί δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί. Αυτό είναι το Ακριβώς. θέμα. Κατά πόσο μπορεί να είναι συνδεδεμένο με το χώρο όμως. Δεν το ξέρουμε. Πάντως, από εδώ κάτω, νιώθω πάρα πολύ δηλητηριώδη κατάσταση. Δηλαδή, σαν να... Αυτό, το έχουν μπλοκάρει. Ξέρεις πώς το νιώθω εγώ. Σαν λάβα από κάτω. Πώς είναι Ναι. το ηφαίστειο και η λάβα και αυτό το πράγμα. Γι' αυτό Σαν να ρώτησα πριν για τη φωτιά, αλλά δεν μας το έδωσε. Και αυτό ακριβώς συμφωνώ. Σαν δηλητήριο. Δηλαδή, μου έρχεται Μπράβο. μια γεύση πικρή. Θιάφη. Ναι, Ναι. πίκρα. Δεν μπορεί να λειτουργήσει έτσι ο χώρος αυτός για μένα. Ναι. Όχι. Και για κάποια τυχαιότητα που δεν ξέρουμε, έκαναν ό,τι έπρεπε λάθος για να συμβεί αυτό. Δηλαδή, αν στα άλλα σπίτια κάνανε ένα λάθος, δύο, εδώ τα κάναν όλα. Όλα. Και συνεχίζουν να κάνουν. Τα έχουν κάνει εδώ όλα. Πέρα, μπράβο. Συμφωνεί. Έχοντας εδώ πέρα να κάνουν συνέχεια τελετές. Ναι, ναι. Γιατί δεν έχουν κατανοήσει το χώρο και αυτό είναι ίδρυς. Ναι, είναι. Είναι ίδρυς, όχι η τελετή αν θα πιάσει ή όχι, μπορεί να είναι και πιτσιρίκι και οτιδήποτε. Είναι ίδρυς το σκεπτικό. Δηλαδή, έρχεσαι κόντρα με το σκεπτικό. Ναι. Και διαπράττεις ύβρις. Δεν αποδίδεις το σεβασμό που χρειάζεται ο χώρος. Δεν τον τιμάς. Αυτό είναι καθαρά αυτό.
Νεκροκεφαλές, ρε φίλε, αυτό μου βγάζει τώρα. Λοιπόν, Βλέπω νεκροκεφαλές. εδώ, Χιλιάδες δραχμές. ναι, Ο παππούς. Μία πόρτα στρογγυλή. Πολύ παράξενο όλο αυτό. Βεβαίως. Δεν ξέρω, αλλά μιλάει πολύ σιγά. Και το παράξενο είναι ότι αλλάζω σταθμό και ακούω τον ίδιο να μιλάει. Αυτό είναι το παράξενο. Και το έκανα όπως ήμουν προς τέλειος. Εν τω μεταξύ βλέπω τώρα αυτή τη γραμμή που είδαμε στη φωτογραφία που έδειξε στα παιδιά. Στο περίπου είναι, δεν είναι ακριβώς η ίδια, αλλά μοιάζει. Και κυρίως όταν την είχαμε ανοίξει με το φωτισμό, φαίνεται αυτή η γραμμή, μπαμ κάνει. Οπότε κάποια πύλη θεωρώ. Έτοιμα. Πού το κάνουμε, εδώ. Ωραία. Για να δω αυτό θα το... Και να πω ότι εγώ είμαι κάτω, στο υπόγειο. Τα παιδιά είναι πάνω στο πρώτο όροφο. Κάνουν το έστες. Ναι. Εγώ κάνω το cancel. Δεν ξέρω τι λένε, δεν τους ακούω καθόλου. Η υγεία αυτή, η οικογένειά μου. Λοιπόν, Ναι, σίγουρα. θέλω να μου δώσει όπως ένα όνομα εκτός της Ολυμπίας. παλιά. Μοιάζει. Φωτιά. Εδώ. Δίπλα. Έλα. Μείνω. Ναι. Άδικο. Το τέλος. Πάμε παρακάτω. Στα χέρια. Ναι. Πρόσεχε στο παράθυρο. Γιατί. Κυριακή. Και τώρα μακριά. Θέλω ξένους να μου δώσει Ήρθε. Ποιος λες. Θα πέσει. Δεν ξέρω τι φάση. Φωτάκι. Μείνει. Κάνω ένα διαλυματάκι. Και συνεχίζω πάλι. Ούτε ένα λεπτό. Δεν ξέρω αν έχει ανάψει το RainPod. Δεν άκουγα τίποτα. Πάντως το EMF δίνει. Εδώ ήταν Τα παιδιά πάνω δεν ξέρω τι κάνουν. γράδια. Γιατί. Ο Κύριος. Εκατομμύρια. Έκανε.
Ένα λεπτό λίγο διαλυματάκι να κάνω και συνεχίζουμε. Εγώ. Να ηρεμήσω λίγο. Κρατιέσαι. Και ξανά. Και δώσ' το, Λοιπόν, πάμε. παιδί. Να ξυπνάει. Εδώ είμαι. Υποστηρίζει. Φανάρια. Κάθε βράδυ. Μόνο ξέρει. Χώρα. Ναι. Μάτια. Ο χώρος είναι δικός μου. Σεισμό. Μετά το Πολυτεχνείο. Και μετά. Πας. Στα δωμάτια. Έφτιαξε. Ναι. Θα έρθει. Φόβος. Ναι. Καλά. Πω. Τώρα τρόμαξα. Μου ήρθε απότομο ήχος Μόνος. και ψιλοτρόμαξα. Αλίκη. Ο Δημήτρης. Να σε ψάχνω. Ήρθε, ναι. Άρα η γυναίκα του είναι Αλίκη. Άντε. Άρα το όνομα ήταν Αλίκη της Ελεκτρίτρας, το άταξε όταν ο Δημήτρης μίλησε. Να μπω. Να τη ρωτήσεις. Ποια είναι Αλίκη. Λέγε. Αλίκη μου, τι πέθανες. Τίποτα. Το χάσιμο. Ένα. Μακριά. Πάρε. Να δεις τι γινόταν. Μαγικά. Να μας πει. Μικρούλη. Κάτι έχω πειράξει εδώ τώρα. Τι. Κάτι έπεσε, νομίζω. Και δεν Κάτι ρωτάς. ακούστηκε σαν να έπεσε. Και. Εν τω μεταξύ άκουσα και Δημήτρη. Δεν ξέρω τώρα να με φωνάζω τα παιδιά από πάνω. Να κάνει κύκλο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν με φώναξαν. Από πάνω Ομά. το λες. Έλα. Εγώ άκουσα Δημήτρη πάντως τώρα. Οι πληγές. Το άκουσα όχι από το ράδιο. Δεν πάει. Ο πατέρας. Και το μωρό. Πάω να δω. Δεν ξέρω, μπορεί να με φώναξαν όμως. Τίποτα άλλο.
Μαμά, διψάω. Θα μιλήσουμε για εσένα και το έδαφος. Να επισκεφτούμε. Το ορικό. Δεν ξέρω, άκουσα σαν να με φώναξα. Πιο μόνος. Να σου πω ότι κλαίει η μαμά. Είμαστε και οι δύο. Δεν περνώ. Παιδιά, με φωνάξατε. Αυτό. Αργά. Στέλιο, με φώναξατε. Το φως. Άκουσα τον Δημήτρη. Νόμιζα εσύ. Δεν θέλω. Μα υπάρχει. Το μετά. Μήπως ένα όνομα που σαν δείχνει. Ήταν η μαμά. Την εποχή. 2. Είναι πολύ περίεργο. Ασθενής. Ήταν ασθενής η μαμά ή καρκινό. Το παιδί ζει. Μαμά, δώσε το χέρι σου. Ναι. Πάω. Ναι, έλεγε Δημήτρη. Έτσι. Μίμη, Δημήτρη. Δημήτρη, φώναξα εγώ. Άκουσα εγώ Δημήτρης και νόμιζα με φωνάξατε και ανέβηκα πάνω. Ένα Δημήτρης Μίμη και μετά είπε το όνομα Λίτσου. Κάτι που είχα πει εγώ από την αρχή, θυμάμαι. Πολύ φώναξα. Βλέπω. Πρέπει να το μαρκάρουμε. Και είχες καθόλου άκουγες το παράδειγμα. Ξέρεις τι, το παράξενο. Άλλαζα σταθμό και ακόμα τον ίδιο. Δεν θα σου Τι αισθάνεσαι. πω. Τι αισθάνεσαι. Γιάννη. 20. Είναι Γιάννης εδώ. Ελεημοσύνη. Και δεν θα είμαστε πάντα το ίδιο. Με το σπίτι, ελεύθερο. Γιατί έχετε καταλάβει. 3. Το σπίτι. Ναι. Ενώ ήταν νύχτες κάτω από που κρατιούνται ενοικιαζόμενο. Τυχαίες. Ένα. Καλά εκείνο. Ναι. Κοντά. Φωτιά. Ο ήλιος. Ρώτα πρώτα πώς θα έρθω. 10. Ποιος είναι ο χωρισμένος που Τι είπες. Στην αρχή σου είπα. Ναι. Ποιος ο πατέρας. Το φως. Εφόσον είναι χωρισμένος.
ό,τι είναι κενό και με μένα έχουν διαταράξει το ήσυχο με μια 3 κλωστές. Σου είπε 5 ώρες να σου εξηγήσει, να αρχίσουμε από τώρα, να μην δώσει ο δρόμος, θεωρία και σε μένα. Θέλω το όνομα που είπες της μαμάς, το Χριστόλικη. Αλλά δεν θες. Μπράβο. Και μπράβο. Μη φύγεις. Στο ψέμα. Η Θεία Λειτουργία κάθε μέρα άφησε άγγελος γύρισε. Κάνεις λάθος. Θεωρία. Μήπως και αυτός δώσει τη νύχτα παλεύει. Ταυτότητα. Ιδέες. Τα γυαλιά. Πολλά. Εμείς και οι άλλοι, ξέρεις, μεταξύ τους άρχισαν, ναι. Σήκω πάνω και ξέρω ότι τα λόγια αποθηκεύτηκαν. Κάνει Θεό. Κακοποίηση. Τι. Το γενετικό και των ζώων. Ξεχύθηκε καλοκαίρι. Τι είπατε όλοι. Ο λογαριασμός κάνει κακό. Σαν να με σφάζει. Αυτά βράζουν κόκαλα. Για όνομα. Μεμπτό. Είχες αρχίσει... Έφευγα. Ναι. Είχα φύγει. Ναι, ναι. Είχα Εγώ φύγει. σου ρώταγα και έλεγες
μεταξύ τους δηλαδή. Είχα φύγει. Ναι, μας έβλεπα. Άλλαξε η μόρη σου. Αλήθεια. Ναι, άλλαξε η μόρη σου. Κάποια στιγμή αισθάνθηκα να δονείται αυτό, τώρα μπορεί να ήταν και από το όλο το πράγμα. Όχι, Από ένα άλλαξε σημείο, και η μόρη σου. αλήθεια, από ένα σημείο και μετά. Το παθαίνω, δηλαδή τα πρώτα 5 λεπτά, 7 είναι, μετά έχει γίνει Ναι, κατάλαβα. έχεις κάνει, μιλάγατε μεταξύ σας. Μιλάγατε μεταξύ τους μάλλον. Έτσι, δεν έκανα το πράγμα. Ναι. Ναι. Δεν είχαμε καμία ελάστηση. Δηλαδή, Έχω ανέβει πάνω του. Τις μέρες που μας έφερε τα χθες, ναι, σου έδωσε και το όνομα της μαμάς μου, της Βαραλίκη, της Βαραλίκη, της Μίλη, της Δημήτρης, και νόμιζα ότι εμείς τον φωνάζαμε ένα του πάνω. Αλήθεια. Άκουσα Δημήτρη, ναι, και νόμιζα με φωνάζανε. Και ανέβηκα πάνω. Αυτό το παθαίνω πάντα, τις δεύτερες φορές. Δηλαδή στην αρχή τα πρώτα περίεργα. Ακούω λέξεις, μετά δεν ξέρω τι. Μετά μ' άρεσε λίγο, μετά έχει φύγει. Τώρα έχει φύγει. Δηλαδή, Είχες πιάσει κανονική συζήτηση πρώτα, δηλαδή μιλάγανε μεταξύ τους οι οδότητες, οι οποίοι παράδειγμα με με το Βάζος Φορέστες, ναι, μετά που είναι το εγώ και εγώ μετά. Με φεύγουν, αν με αφήσεις τώρα, πρέπει να σου δω 2 ώρες με τις έτσι και τώρα ακόμα δεν έχουμε τα πει στο μάτι μου. Ξέρω, μ' άλλαξε το κόσμο αυτό τελείως. Αλήθεια. Λέω τι έγινε νωρίς, αυτός όχι δεν είναι. Μάλιστα. Άλλαξε το πρόσωπό σου τελείως. Τελείως. Πολύ ωραία. Ωραία. Πάμε και τα καλύτερα. Πάμε για τα καλύτερα. Πώς σας φάνηκε, ωραίο, σήμερα, καλό, ωραίο, ωραίο. Εγώ τουλάχιστον το ευχαριστήθηκα γιατί Εμείς περάσαμε ώρες. ευχαριστούμε. Εσύ να τον ρωτήσω. Τι βιώσεις έβγαλες. Στην αρχή, όταν πρωτοβήκαμε, όταν ήμασταν στην είσοδο, δεν ήθελα να δω. Να, εντάξει, Δεν ακούω. ήθελα να δω. Μπαίνοντας, άλλαξε όλη η ενέργεια του χώρου. Όσο προχωράγαμε και το πιέζαμε, άρχισε και το ένιωθα σαν να πνίγει. Εν τω μεταξύ, ένιωσα και εσένα να το πνιγώσουν, ένιωσα την Εβίτα που χασμουριότανε. Έχει να δώσει κι άλλο. Ναι. Έχει να δώσει πολύ ακόμα. Είναι ένας χώρος πολύ παράξενος. Ναι. Σαν να αλλάζει η ενέργειά του συνέχεια. Σε πάει από δια... Σε μπερδεύει. Σε μπερδεύει, σε πάει Σαν να από το κάνει διαφορετικούς χωροχρόνους. επίτηδες να σε μπερδέψει. Λες και είναι. Ή δεν το έχουμε αποκωδικοποιήσει όσο θα θέλαμε. Και μπερδευόμαστε έτσι. Πάντως πιστεύω ότι σήμερα κάναμε ένα βασικό βήμα. Ναι, αυτό να μας το πει ο Τζίμις που έχει έκτος φορές. Ναι, να ξεκλειδώσουμε λίγο κάποια πράγματα σε ό,τι αφορά αυτό το μυστήριο. Γιατί είναι και ένας χώρος που δεν μας έδινε καθαρές μορφές. Δηλαδή έδινε φαινόμενα, έδινε συγχρονικότητες, έδειχνε στα μηχανήματα, αλλά δεν ξεκλείδωνε την ιστορία του, δεν ξεκλείδωνε την ενέργεια, δεν μας καθοδηγούσε κάπου. Εν τω μεταξύ, στο Αρέστες, θα το δει και ο κόσμος, Ναι. στην αρχή είχα πει το όνομα Αλίκη, ότι μου βγαίνει το όνομα Αλίκη. Και πώς έκανε στο Αρέστες και σε ρωτάω, μου λες Αλίκη. Ναι, Και μετά φώναζες Δημήτρη, Μίμη, και νόμιζε ο Τζίμις ότι τον φώναζε από κάτω. ναι, ναι. Είχα τα ακουστικά κανονικά. Άκουγα δεν είναι τα παράσιτα μέσα. Και το περίεργο ποιο είναι. Το είπα στο σπίτι. Και Ότι μιλάγες άλλαζα μετά. σταθμό Ναι. και άκουγα τον ίδιο. Ναι, Τον ίδιο άκουγα. Δεν άκουγα κάποιον άλλο. Και τον άκουγα πολύ σιγά. ναι. Και λέω αποκλείεται η αυτό. Κάτι λάθος έχει γίνει εδώ. Ναι. Μα μου δείχνει ο Στέλιος, μου λέει, βλέπεις τα φωτάκια που αναβοσβήνουν, λέω. Ναι, γιατί από την πέρα του μπαλκόνι φαινόταν ο προβολέας πάνω στο δέντρο που Και χτύπανε. μου λέει ο Τζίμις, και Το εκείνη φακόσμα. την ώρα κάνει η Εβίτα Δημήτρη, Μιμή, Έτσι, Δημήτρη, κάπου την ώρα εκείνη, κάπου την ώρα εκείνη. ναι. Δημήτρη, Μιμή, χωρίς, εμείς εκείνη την ώρα δεν κάναμε ερωτήσεις. Και έκανε Δημήτρη, Μιμή, Ναι. και μετά από 5 λεπτά αρχίζει να ανεβαίνει και έπεσε. Πώς είναι δυνατόν να με άκουσε. Και παιδιά ήταν στην άλλη άκρη, έτσι, ούτε Δεν καν άκουγα, στο εξηγάται, σπίτι. δεν άκουγα Αυτό, τίποτα. Πώς είναι Τίποτα. δυνατόν. Σαν να μην υπήρχε Αυτό. τίποτα. Στην Παπαδιάκη είχες πάει. Δεν Κάτω εδώ στο υπόγειο. Εκεί που μπήκαμε μέσα. στο υπόλοιπο. Ναι. Δεν υπήρχε περίπτωση να Δεν να μ' ακουγότανε, ακούσεις. πού να ακούσει, τι να ακούσει. Και μίλαγε σιγά η Εβίτα. Ναι.
Όχι, το λέω και στο βίντεο ότι δεν ακούω τίποτα. Ναι. Πραγματικά δεν ακούω τίποτα. Μα είσαι 2 πατώματα κάτω. Ναι. Ουσιαστικά. Εγώ Όχι, είναι φωνάζω. σε 2 πατώματα Πώ κάτω. είναι δυνατόν αυτό? Και δεν φώναζε η Εβίτα και με το που λέει Δημήτρη, Μίμη, 5 λεπτά μετά, αρχίζει και ανεβαίνει και δεν συμφωνάσατε. Ναι. Δηλαδή, εμένα μου βεβαίωσε αρκετά πράγματα και μέσα από το Έστες. Τώρα δεν έχω δει τι έβλεπες εσύ μέσα από τον Gadget. Δεν θυμάμαι πολλά. Τα λες όμως στην κάμερα και τα κάνουμε. Συγγνώμη. Ναι, αλλά σε κάποια φάση η Εβίτα έφυγε τελείως. Εν τω μεταξύ είδα τώρα ένα σκηνικό το οποίο ήταν σαν πύλη όντως, αλλά καμία σχέση με αυτό που παρουσιάζαμε με τη φωτογραφία. Ναι, Ναι. Ήταν μια πολύ λεπτή γραμμή, δηλαδή φαινόταν. μια ρογμή. Δεν ξέρω αν έχετε δει Ναι. π.χ. στο TikTok που Ρογμή. βγάζουν Μια ρογμή. μια ρογμή στον ουρανό. Κάπως Ναι. έτσι. Είναι η κάπως έτσι. ρογμή που έχει ανοίξει ανάμεσα στους κόσμους. Ανάμεσα στην τρίτη την τέταρτη διάσταση στο πεδίο. Εδώ. Αυτή η ρογμή είναι η που λέμε πύλη με τη μορφή της. Όχι ότι ανοίγει η πύλη και περνάμε εμείς, αλλά με το να ανοίγει αυτή η ρογμή στα πεδία, ουσιαστικά μετατοπίζεται η δική μας συνειδητότητα σε κάτι πέρα από το τρισδιάστατο. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς είναι. Αυτό που είδες είναι. Αυτό το μέρος έχει πολλά στρώματα από διάφορα timelines που λέμε. Ναι. Τώρα έβλεπα ένα σαν χ, αλλά στη μέση έχει και άλλη μια γραμμή. Τώρα δεν ξέρω τι κάνω. Ναι, υπάρχει τέτοιο σύμβολο και δεν θυμάμαι καν τι Είναι είναι. χριστιανικό, είναι καθολικό, Δεν προτεστάντο, θυμάμαι, ναι, υπάρχει αυτό. εντάξει. Που είναι σαν σταυρός αχιαστό και είναι μες στη μέση έτσι. Ναι, ναι. Νομίζω ότι πρέπει να είναι χριστιανικό αυτό. Δεν θυμάμαι. Το έχω δει, δεν θυμάμαι. Και έχουν γίνει και πολλές τελετές εδώ πέρα, δηλαδή. Θεωρώ ότι αν ξανάρθουμε θα δώσει μια άλλη ιστορία. Ναι, γιατί είναι πολυδιάστατο. Αυτό Και δεν δεν είναι. είναι αυτή η ρογμή που είδε ο Τζίμις, αυτή η ρογμή κάθε φορά που ανοίγει, Αλλάζει. βγάζει κάτι άλλο. Δηλαδή σου δίνει μια άλλη πληροφορία. Νομίζω ότι σήμερα ξεκλειδώσαμε το μυστήριο το ενεργειακό. Μπράβο. Δηλαδή αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε γιατί είχαμε τα φαινόμενα που είχαμε, γιατί αισθανόμασταν αυτά που αισθανόμασταν. Ξεκίνησε κάτι. Θέλει και άλλες έρευνες, θέλει και άλλη μελέτη, να ψάξουμε και άλλα πράγματα για το χώρο. Γιατί έχει να δώσει. Ναι, με μία φορά δεν αρκετά. είναι. Άλλες φορές Δεν είσαι ποτέ πηγαίνει σίγουρο. και 15 και 20 φορές πηγαίνει. Όταν θα κάνεις ένα research στην χώρο, Ναι, εννοείται. Όσο πιο πολλές φορές πας, ναι. θα σου δώσει και κάτι καινούργιο. Μην ξεχνάμε ότι εμείς είμαστε εδώ, έχουμε αφήσει το αποτύπωμά μας. Ο Τζίμις έχει πριν 5 χρόνια έχει αφήσει το αποτύπωμά του, πριν 2 χρόνια. Βέβαια. Έχει αφήσει και αυτό το δικό του αποτύπωμα. Όπως έχουν αφήσει και όλοι οι άλλοι που έρχονται εδώ πέρα και κάνουν και πράγματος μας αφαιρούς ή χρόνια εκείνο που έχουν κοιμηθεί και άστεγοι εδώ πέρα. Έχει και μια ιστορία να δώσει. Εν τω μεταξύ νομίζω πως αισθάνεται και μια δόνηση κάτω. Και εσύ. Που Ναι, είναι εγώ. ψηλοπολί. Και ο Στέλιος και εσύ. Και εγώ. Και η Εβίτα εδώ πέρα που καλό. Και εγώ αισθάνθηκα. Σαν να έτρεπα. Ναι. Εγώ το αισθανόμουν σαν να κάνει αυτό το πράγμα. Από κάτω. Εγώ την ώρα του αίσθηση αισθάνθηκα, εγώ την νόμιζα. Πρέπει το σπίτι να είναι χτισμένο πάνω σε ρογμή. Γι' αυτό βλέπετε τη ρογμή ο Τζίμις. Θα μπορούσε. Πάνω σε ρογμή σεισμού. Πώς είναι αυτό το. Πώς λέγονται αυτά. Ναι, Ρίγμα. Σε ρίγμα. Είναι πάνω χτισμένο σε ρίγμα. Εγώ πάντως είναι από τα λίγα μέρη τα οποία με έκανε και ανατρίχιαζα Είναι συχνά αρκετές πυκνά. φορές. Ναι. Και ένιωσα για αυτή τη δόνηση. Άλλη μία δόνηση την έχω νιώσει στο ξενοδοχείο. Ναι. Που έχουν βάλει σε άλλη. Και τα K2 όλα δίνανε. Συνέχιζε. Ναι, Δεν ήταν. έλεγες Δημήτρη ότι δίνουν οι συσκευές εδώ μέσα. Όντως δίνανε. Και πες ότι απορρίψαμε το γεγονός ότι μπορεί να έχει καλικό στον τοίχο και εκείνο και το πήρες το K2 και το έβαζες αλλού. Αλλού. Και είδες Έδινε το ίδιο. Λοιπόν, Και όχι μόνο αυτό, το είχαμε και όλα μας. Ναι. Δηλαδή, Το και το θέμα ρέμπο και το. Με το Νίκο όταν ήρθαμε εδώ, σου λέω, τα είχαμε σκορπίσει, δεν τα είχαμε σε ένα σημείο συγκεκριμένο. Το ένα ήταν στο δωματιάκι μέσα εκεί που χτύπαγε το dashing, το δικό μας, και το άλλο ήταν στις σκάλες. ναι. Δηλαδή αυτή την απόσταση σου λέω. Ναι. Βγαίνουμε έξω, παράγανε αυτά, σταμάτησε. Ναι. Όπως αυτό, Ωραία. Έχει να δώσει πολύ. Μα και σήμερα χτυπούσαν από την Οπότε- αρχή, πριν ξεκινήσουμε τη συνεδρία. Ναι. Είναι πολύ παράξενος ο χώρος. Ναι. Πραγματικά. Δηλαδή σου λέω, 9-10 φορές έχω έρθει εγώ, δεν το έχω καταλάβει ακόμα το χώρο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Κοίτα,
Εγώ εδώ με την β' που το ψηλό, σαν κρεμμύδι και αρχίζουμε σιγά σιγά και του βγάζουμε τη... Αυτό. Έχουμε καταλάβει δύο-τρία πραγματάκια. Τι φλούδα. Την επόμενη φορά πιο βαθιά, πιο βαθιά. Ναι, είναι σαν να πιάσαμε την άκρη του κουβαλιού. Θα ξαναπούμε στη Ίσως να πει και καναλάρισμα. Ναι, θα κάνουμε ένα Θέλει καναλάρισμα. λίγο να μπούμε σε τέτοιες καταστάσεις. Ναι, θα το κάνουμε. Την επόμενη φορά θα πούμε σε κανάλι. Μπορεί να κάνει να βάλει την Εδίκα να κάνει καναλάρισμα και εγώ να κάνω αυτό με την γραφή. Πολύ ιδιαίτερο. Ό,τι προκύψει. Ό,τι προκύψει. Ωραία. Έγινε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Athens Paranormal Jimmy's. Oracle Whisper Evita, Athens Paranormal Jimmy's Evita, Oracle Whisper Στέλιος Κατερίνα. Like, subscribe, follow το κανάλι και στα δύο κανάλια και like. Τα φιλιά μας. Την αγάπη μας. Γεια.